Καλησπέρα φίλοι, κάνω αυτή την ομιλία, αυτό το βίντεο ενημερωτικού χαρακτήρα με στόχο να ενημερώσω τους απανταχού ιδιοκτήτες σκύλων, πιο συγκεκριμένα όμως τους κυνηγούς που φέρνουν κυνηγόσκυλα και ακόμη πιο συγκεκριμένα τους κυνηγούς εκείνους που κυνηγούν αγριογούρνα. Και θα εξηγήσω αμέσως το γιατί. Τελευταίως στη χώρα μας εντοπίζεται μια ιογενής ασθένεια που προσβάλλει τους σκύλους και η οποία προέρχεται από τους χείρους, από τα γουρούνια, με το όνομα ψευδολύσα ή οζέσκι λατινικός, μπορείτε να το αναζητήσετε στο διαδίκτυο. Ψευδολύσα όμως στην ουσία την έχουν ονομάσει διότι φέρει τα συμπτώματα εκείνα, στην ουσία μιμείται εκείνα τα συμπτώματα της λύσας. Και θα πρέπει να υπάρχει διαχωρισμός μεταξύ αυτών των δύο περιπτώσεων όταν υπάρχει ένα περιστατικό. Τον Απρίλιο που μας πέρασε υπήρξα μάρτυρας ενός τέτοιου περιστατικού, καθώς ένας φίλος μου τηλεφωνεί και μου λέγει: έχω έναν σκύλο που προφανώς τον έχει τσιμπήσει ένα φίδι και ο σκύλος μου πεθαίνει. Ήταν ημέρα Κυριακή και θα έπρεπε να βρούμε ένα κτηνιατρίο, να μεταφέρουμε άμεσα το σκύλο. Ο οποίος σκύλος είχε τέτοια συμπτώματα που ομολογώ πως δεν έχω ξαναδεί σε σκύλο. Έχω γεννηθεί μέσα στους σκύλους από μικρό παιδί. Έχω εναρμονίσει την ίδια τη ζωή μου με τους σκύλους. Ωστόσο, τέτοιο πράγμα δεν έχω ξαναδεί. Τέτοια συμπτώματα σε σκύλο. Έντονη υπερδιέγερση μονόπλευρα στο κεφάλι του σκύλου. Έντονη σιελόρια, ο σκύλος να βγάζει πάρα πολλά σάλια με αίμα μαζί. Έντονη φαγούρα στο πίσω μέρος του αυτιού του σκύλου, σε σημείο να έχει πληγιάσει το ίδιο το κεφάλι από την έντονη φαγούρα και από το έντονο τοξίσιμο του σκύλου. Νευρική σπασμή. Και ένα ζώο ήταν εμφανής ότι πάρα πολύ δύσκολα θα είχε ελπίδες ζωής. Ο ζωοϊός αυτό χτυπάει το κεντρικό νευρικό σύστημα του σκύλου και γι' αυτό παρουσιάζεται τα συμπτώματα. Ο σκύλος με λίγα λόγια μεταφέρθηκε στο κτηνιατρίο, όπου μετά από λίγες ώρες κατέληξε, με τον κτηνίατρο να μην μπορεί να διαγνώσει από τι προήλθε ο θάνατος του σκύλου στην ουσία. Εμείς κάναμε λόγο για κάποιο φίδι, αν και εκείνος είχε τις επιφυλάξεις του, καθώς δεν μπορούσε να βρει τα εμφανή εκείνα σημάδια σε κάποιο σημείο του σκύλου, δηλαδή τα δόντια, τις τρύπες στο δέρμα του σκύλου από τα δόντια που υποθετικώς είχε τσιμπήσει το φίδι. Μία οχιά, επί παραδείγματι. Εν πάση περιπτώσει, την αμέσως επόμενη ημέρα ο φίλος μου τηλεφωνεί, ο ίδιος φίλος, και μου λέει πως τα ίδια συμπτώματα ακριβώς παρουσιάστηκαν και σε έναν άλλο πιο νεαρό του σκύλο. Εκείνος ο σκύλος μεταφέρεται επίσης στο κτηνιατρίο, σε άλλον κτηνίατρο όμως της περιοχής, της πόλης των Ιωαννίνων, όπου και εκείνος με τη σειρά του μέσα σε λίγες ώρες καταλήγει με τον βασανιστικό αυτό τρόπο που μέχρι προλίγου περιέγραψα. Ωστόσο, ο κτηνίατρος εκείνος, έχοντας μελετήσει τη βιβλιογραφία αλλά και προφανώς έχοντας βιώσει περιστατικά παρεφερή, κάνει λόγο για τον ιό της ψευδολύσας. Αποστέλει τον εγκέφαλο του σκύλου, του δεύτερου σκύλου, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, στην κτηνιατρική σχολή, αναμένοντας τα αποτελέσματα για να επιβεβαιωθεί πράγματι ότι πρόκειται περί αυτού. Μέχρι να έρθουν τα αποτελέσματα, τον Δεκέμβριο που μας πέρασε, εμφανίζονται κρούσματα αυτής της περίστασης, αυτής της νόσου, στην Κοζάνη, όπου μία ομάδα κυνηγών που κυνηγάει αγριογούρνα χάνει 3 σκύλους από αυτά τα συμπτώματα, οι οποίοι σκύλοι ήρθαν σε επαφή με κάποιο αγριογούρνο. Όπως γνωρίζουν οι κυνηγοί της σπάση, όταν ένα αγριογούρνο θηρεύεται, οι σκύλοι από τη μανία τους, από το πάθος τους, το δαγκώνουν. Με συνέπεια, εάν ένα ζώο είναι μολυσμένο, να μεταδοθεί κατά αυτόν τον τρόπο η ασθένεια στους σκύλους. Μέχρι που, ακόμη και τη στιγμή που μιλάμε, το διάστημα μεταξύ Δεκεμβρίου και Ιανουαρίου, ξεσπούνε κρούσματα στο νομό των Ιωαννίνων. Απανωτά κρούσματα, μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, μέσα σε 2 εβδομάδες, πεθαίνουν 10 κυνηγόσκυλα από την νόσο αυτή. Τα περισσότερα κρούσματα εντοπίστηκαν σε γειτονικές περιοχές μεταξύ τους, σε μια σχετική κοντινή απόσταση μεταξύ τους, όπου οι κυνηγοί κυνηγούν σε αυτές τις περιοχές, και αυτό με παραπέμπει στο γεγονός ότι στην ύπαιθρο εκεί, σε αυτές τις περιοχές, προφανώς και υπάρχουν κάποια μολυσμένα
άτομα αγριόχειρο, είτε υβριδίων αυτών αν θέλετε. Και στις περιοχές εκείνες, αυτή είναι μια εκτίμηση δική μου και μια παρατήρηση αν θέλετε δική μου, όπως γνωρίζω υπάρχουν ανεπίσημες εκτροφές χείρων ή ημίαιμων χείρων, με συνέπεια αυτό να αυξάνει τέτοιες πιθανότητες, καθώς τα περιφραγμένα αυτά ζώα ζουν υποθέτω σε κατάλληλες συνθήκες υγιεινής, υποθέτω επίσης ανύπαρκτοι εμβολιασμοί των χείρων, με στόχο αυτό το πράγμα να έχει διευρυνθεί. Όμως τελευταίως ήρθε ένα κρούσμα γεωγραφικά αντίθετα από τις περιοχές αυτές, στον νομό Ιωαννίνων επίσης, με 2 σκύλους μιας ομάδος επίσης να πεθαίνουν κατά αυτόν τον τρόπο. Να επισημάνω πως δεν υπάρχει σωτηρία για το σκύλο, εάν προσβληθεί με αυτή την νόσο, δεν υπάρχει θεραπεία, δεν υπάρχει πρόληψη σε ό,τι αφορά κάποιο εμβόλιο, ωστόσο κάποια μέτρα προληπτικώς μπορούμε να λάβουμε, ούτως ώστε να μην γίνουμε μάρτυρες οι ίδιοι τέτοιων κακών περιστατικών. Επίσης, στην Ευρώπη τη στιγμή που μιλάμε υπάρχουν κρούσματα, υπήρχαν και παλαιότερα. Τη στιγμή που μιλάμε υπάρχουν στη Γαλλία, αναφέρονται συνεχώς κρούσματα με αυξητική επίσης τάση σε κυνηγόσκυλα. Στην Ουγγαρία, στη Ρουμανία, το 2018-2019, σε επικοινωνία που είχα με κάποιους εκτροφείς εκεί, μου ανέφεραν ότι είχαν εντόνως τέτοια κρούσματα, τέτοια περιστατικά με σκύλους. Μάλιστα, μια εκτροφέας από την Πολωνία μου είπε ότι πολλοί κτηνίατροι δεν το γνωρίζουν περί τίνος πρόκειται, ούτε μπορούν να διαγνώσουν ότι πρόκειται περί αυτού. Με συνέπεια και εκείνοι να βρίσκονται σε εγρήγορση, καθώς αναφέρονται κρούσματα σε περιοχές της Ευρώπης και όχι μόνο. Βέβαια, η νόσο αυτή προϋπήρχε και στη χώρα μας, με πάρα πολύ όμως σπάνια περιστατικά. Ωστόσο, το τελευταίο διάστημα, όπως μαρτυρούν τα γεγονότα, υπάρχει μια αυξητική τάση και αυτό θα πρέπει να εστιάσουν οι ειδικοί και να το δουν με τη δέουσα προσοχή. Να ξεκαθαρίσουμε πως η νόσο δεν προσβάλλει τον άνθρωπο. Βέβαια, εγώ δεν είμαι ειδικός για να απαντήσω και να εμβαθύνω σε περαιτέρω πράγματα που αφορούν την επιστήμη της ιατρικής και της κτηνιατρικής πιο ιδιαίτερα. Ωστόσο, όπως σας είπα, εμπειρικώς μεταφέρω κάποια πράγματα και από τα έχω μελετήσει, αλλά και από τα όσα βιώνω το τελευταίο το διάστημα, και στόχος μου είναι να ενημερώσω και πιο συγκεκριμένα τους κυνηγούς, καθώς όπως είπαμε αφορά περισσότερο εκείνους. Πολλοί κυνηγοί αψήφισαν τα γεγονότα, παρότι υπήρξε ενημέρωση εδώ και 1 μήνα από τα πρώτα εκείνα κρούσματα που άρχισαν να επαναφανίζονται. Δεν πίστευαν ότι υπάρχει κάτι τέτοιο, μέχρι που γίνανε μάρτυρες οι ίδιοι τέτοιων περιστατικών και εν τέλει το πίστεψαν. Βρίσκομαι σε επικοινωνία με τους θυραματολόγους της 5ης Κυνηγητικής Ομοσπονδίας Ηπείρου, που με τη σειρά τους εκείνοι βρίσκονται σε επικοινωνία με τις κτηνιατρικές υπηρεσίες της Ηπείρου και όχι μόνο. Θεωρώ πως έχει ενημερωθεί η κτηνιατρική υπηρεσία, η κεντρική κτηνιατρική υπηρεσία στη χώρα. Στο περιστατικό που σας ανέφερα, που έτυχε στο φύλλο και που βίωσα ο ίδιος, ο εγκέφαλος του σκυλιού στάλθηκε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, όπου επιβεβαίωσαν ότι πρόκειται περί ψευδολύσας. Απλώς θέλαν να ταυτοποιήσουν το στέλεχος του ιού, γιατί υπάρχουν και στελέχοι σε τον ιό, ούτως ώστε να ανακοινώσουν και εκείνοι δημοσίως το συμβάν. Αυτό που πρέπει να προσέξουν οι φίλοι κυνηγοί, αλλά και όλοι οι ιδιοκτήτες σκύλων, είναι να μην ταΐζουν τα σκυλιά τους, τους σκύλους τους, ομόχειρινό κρέας, καθώς εκεί εγκυμονούν οι κίνδυνοι. Το κρέας να βράζεται για όσους είναι πρόθυμοι να ταΐσουν κρέας στους σκύλους. Θα πρέπει να βράζεται, να μαγειρεύεται το κρέας. Και κυνηγοί, για όσο απομένει και όχι μόνο το κυνήγι του αγριόχειρου, να αποτρέψουν τους σκύλους τους να έρθουν σε επαφή με κάποιο κουφάρι αγριογούρνου. Το κυνήγι σε μια εβδομάδα, από αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η θύρα του αγριόχειρου τελειώνει. Κάποιοι κάνουν λόγο για παράταση της θύρας του. Δεν γνωρίζω επίσημα κάτι από αυτό, αλλά δεν είναι και επί του θέματος να το αναφέρω ή να το αναπτύξω. Όπως και να έχει όμως, είτε το κυνήγι τελειώσει σε μια εβδομάδα του αγριόχειρου στη χώρα μας, είτε πάρει παράταση, είτε επέλθει η νεκρή κυνηγητική περίοδος που οι κυνηγοί βγαίνουν στην ύπαιθρο,
βγάζουν τους σκύλους εκπαιδευτικά. Το θέμα αυτό δεν σταματάει εδώ. Ούτε πάει να πει ότι τελειώνει εδώ. Οι σκύλοι μπορεί να έρθουν ανα πάση στιγμή σε επαφή με κάποιο αγριογούρνο, μπορεί να πιάσουν κάποιο αγριογούρνο και κατά τη διάρκεια των εκπαιδευτικών. Μπορεί να βρουν ένα ψόφιο αγριογούρνο που φέρει τον ιό, να το δαγκώσουν και να προσβληθούν. Ακόμη όμως και με έμεσο τρόπο μπορεί να μεταδοθεί η ασθένεια. Μάλιστα σε ένα περιστατικό στην Αμερική, ως διάβασα, κάποιοι σκύλοι που ήπιανε νερό από κάποια λούτσα που είχε περάσει ένα μολυσμένο αγριογούρνο, οι σκύλοι προσβλήθηκαν από τον ιό κατά αυτόν τον τρόπο. Και με έμεσο δηλαδή τρόπο, όχι με άμεσο, να έρθουν ήδη σε επαφή δηλαδή με το γουρούνι. Υποθέτω ίσως και με τα ούρα κάποιου μολυσμένου ζώου, με τα σάλια. Αυτό θα πρέπει να το απαντήσουν και να εστιάσουν περαιτέρω οι ειδικοί, αλλά και όσα δεν γνωρίζουν ήδη να επεξεργαστούν περαιτέρω, ώστε να έχουν πιο γενικευμένη εικόνα επί του θέματος. Το θέμα είναι σοβαρό, θα πρέπει να δεθεί, όπως είπαμε, με ιδέουσα προσοχή. Δεν υπάρχει εμβόλιο για τους σκύλους, όπως είπαμε, δεν υπάρχει θεραπεία. Είναι 100% η θνητότητα να προσβάλλει το σκύλο. Ωστόσο, θα πρέπει να καταγράφονται όλα τα περιστατικά εκείνα, να επισημοποιούνται με στόχο στην πορεία για την ανακάλυψη κάποιου εμβολίου, υποθέτω. Αυτό που μεταφέρουν και οι ειδικοί, ότι θα πρέπει όσοι κυνηγοί τη χάνουν μάρτυρες τέτοιου περιστατικού, να μην το αποσωπήσουν, να το διαδώσουν, να απευθυνθούν στις κτηνιατρικές υπηρεσίες για να πάρουν και δείγμα, είτε από το σκύλο είτε από κάποιο μολυσμένο αγριογούρνο, εν πάση περιπτώσει, ώστε προς όφελος όλων να προκύψει κάτι που ενδεχομένως θα σταματήσει αυτό το οποίο βιώνουμε, διότι πρόκειται περί έξαρση, όπως είπα, του ιού. Αυτό μαρτυρούν τα γεγονότα. Θαρώ επίσης πως δεν συμβαίνει μόνο στο νομό των Ιωαννίνων ή συνέβη και στην Κοζάνη πριν ένα μήνα ή στη Γαλλία, συμβαίνει τώρα ή σε οποιοδήποτε άλλα κράτη, αλλά και σε περιοχές άλλες ανά την Ελλάδα. Υποθέτω πως θα υπάρξουν μελλοντικώς κρούσματα και θα πρέπει να πάρουν το φως της δημοσιότητας. Δεν θέλω να τρομοκρατήσω, δεν θέλω να διασπείρω έτσι έναν φόβο. Όπως είπα, στόχος μου είναι να αφυπνίσω περισσότερους ιδιοκτήτες σκύλων, αλλά και πιο συγκεκριμένα τους κυνηγούς, που αφορά πιο άμεσα το θέμα εκείνους. Αυτά εν ολίγης, αναμένουμε πώς θα εξελιχθεί το θέμα, να μην αψηφίσουν τα γεγονότα οι φίλοι κυνηγοί. Είναι πάρα πολύ σοβαρό το πράγμα. Ίσως αυτό να είναι μια απόρρεια του υπερπληθυσμού του είδους, του αγριόχειρου, καθώς όσοι είχαμε προμηνήσει κάποιοι ότι θα επέλθει κάποια στιγμή, κάτι θα ξεσπούσε από την πληθώρα του είδους, καθώς όταν κάποιοι πληθυσμοί της Πανίδος αυξάνονται δραματικά, γύρονται και θέματα ασθενειών. Αυτό έχει αποδείξει η ιστορία. Είναι ένα θέμα σημαντικό, όπως είπαμε, οι κτηνιατρικές υπηρεσίες και όλοι οι κυνηγοί να δείξουν τη δέουσα προσοχή, να δούμε πώς θα εξελιχθεί, οι κυνηγοί να λάβουν τα μέτρα που προαναφέραμε, να μην ταΐσουν ομό χοιρινό κρέας στους σκύλους και να αποτρέπουν όσο μπορούν και για όσο διάστημα θα έχουμε νεότερα τους σκύλους τους να έρθουν σε επαφή με κάποιο όχι μόνο αγριογούρνο, αλλά ακόμα και ένα ήμερο γουρούνι. Και επιτοπλίστων ο ιός προέρχεται από οικόσιτες εκτροφές και με κάποιο τρόπο τέτοιον μεταδόθηκε και στους αγριόχειρους, υποθέτω. Αυτά είναι ολίγες, φίλοι, να είστε καλά, προσοχή, ευχαριστώ που με ακούσατε.